Τι τρώω για βράδυ ως φοιτήτρια, χωρίς πλάκα αυτό τρώω. Μόλις τελείωσα προπόνηση με το ποδήλατο και δεν έχω βγάλει καν τα παπούτσια μου, απλά έχω φορέσει το μικρόφωνο. Γιατί σε περίπτωση που κάνω την κίνηση να ξεκουραστώ, δεν θα βγάλω ποτέ το βίντεο. Είχα την εφάνταστη ιδέα πριν φύγω να βάλω γιαούρτι μαζί με στέβια μέσα στην κατάψυξη. Έχοντας στο μυαλό μου ότι θέλω να φτιάξω frozen yogurt. Δεν ξέρω τι έχει βγει. Επίσης δεν λείπω για τόσο πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, για περίπου 2 ώρες. Απλά έχω βγάλει το από πάνω αλουμινό πράμα. Είχα βάλει στέβια πριν το βάλω μέσα στην κατάψυξη. Δεν έχει πήξει. Έχει γίνει απλά λίγο πιο stiff, σκληρό, αλλά σε σχέση με αυτό που ήταν και επειδή δεν είναι στραγγιστό το συγκεκριμένο, full πιο φθηνό, 80 λεπτά ένας και σες, taste test. Θα πω το πλησιάζει frozen yogurt, αλλά σίγουρα θέλει άλλη προσπάθεια με περισσότερο χρόνο μέσα στην κατάψυξη. Οπότε θα το ξαναδοκιμάσω και θα επανέλθω. Να προσθέσω ότι επειδή είναι πολύ κρύο, το τρως και πιο αργά, το απολαμβάνεις περισσότερο. Μπορείς να δεις ταινία και να τρως φτηνό γιαούρτι και να νομίζεις ότι είναι παγωτό. Και να χτυπάς τους στόχους σου και να ζεις μια ζωή που επιλέγεις και όχι μια ζωή που ο καταναλωτισμός σου επιβάλλει να ζήσεις. Και γενικά μπορείς να κάνεις ό,τι γουστάρεις. Το έχεις σκεφτεί αυτό?